Me llamo Luis Oliver, vengo de España y el fútbol ha formado parte de mi vida desde que tengo uso de razón. Καλημέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ. Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε να σας συστηθώ. Το όνομά μου είναι Luis Oliver, είμαι Ισπανός, λατρεύω το ποδόσφαιρο και έχω γεννηθεί μέσα στο ποδόσφαιρο. Me presento aquí, delante de ustedes, con la intención de ser el próximo propietario de la Unión Atlética Larissa y espero que por muchos años. Στέκομαι εδώ μπροστά σε όλους εσάς τους εξαίρετους δημοσιογράφους, γιατί θέλω να εκφράσω την θέλησή μου να είμαι ο ιδιοκτήτης της Λάρισσας για αυτό που ελπίζω θα είναι για πολλά χρόνια. No soy multimillonario, simplemente un hombre de negocios que ama este deporte. En mi familia llevamos casi 20 años dedicándonos al fútbol, pero no debemos gastar su tiempo hablando del pasado. Después de todo, el que quiera puede consultar las hemerotecas. Με συγχωρείτε λίγο στο μικρόφωνο. Και εγώ θέλετε. Ναι. Δεν είμαι δισεκατομμυριούχος. Είμαι ένας αρκετά υγιής οικονομικά επιχειρηματίας, με τεράστια αγάπη για το ολόκληρο άθλημα στη γη. Η οικογένειά μου έχει μακριούς δεσμούς με το ποδόσφαιρο, αλλά δεν πρόκειται να σπαταλήσω τον χρόνο σας μιλώντας σας για ιστορίες από το παρελθόν. Στο κάτω-κάτω μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες που θέλετε στο διαδίκτυο. De lo que sí quiero hablarles es de mi pasión por este deporte y de la visión que tengo para el futuro de AEL. Debido a otros negocios, llevo en Grecia un año. En este tiempo he visto muchos partidos y acudido a muchos estadios, pero nunca he sentido nada parecido a lo que sentí cuando mi socio me llevó a ver un partido a la lista. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το πάθος μου για το ποδόσφαιρο και το όραμα που έχω για την ΑΕΛ. Είμαι στην Ελλάδα σχεδόν ένα χρόνο για τις δουλειές μου. Όλο αυτό το καιρό πήγα πολλές φορές να δω ποδοσφαιρικά παιχνίδια, αλλά ποτέ δεν αισθάνθηκα έτσι όπως ο συνεργάτης μου, τον κ. Νικολάη, με έφερε για πρώτη φορά να δω ένα παιχνίδι εδώ στη Λάρισα. No podía creer que hubiese 8.000 personas animando y empujando a un equipo que jugaba en la tercera división. Me recordó antiguas imágenes del fútbol inglés, donde la gente simplemente quiere disfrutar de su equipo, independientemente de la categoría en la que juegue. Μου έκανε τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι ήταν στο γήπεδο 8.000 άνθρωποι, οι οποίοι τραγουδούσαν και φώναζαν για την ομάδα, η οποία παίζει στην τρίτη κατηγορία του ελληνικού πρωταθλήματος. Αυτό μου θύμισε παλιές εικόνες που έχω από αγγλικό ποδόσφαιρο, όπου βλέπεις τους οπαδούς να υποστηρίζουν την ομάδα τους, χωρίς να τους ενδιαφέρει σε ποια κατηγορία παίζει. Bien, después de aquello comencé a pensar en cómo podía participar de ello. Y el señor Nicolai, amigo y socio, aquí presente, siempre me hablaba de los días de gloria de Larissa y que, aunque pudiese parecer increíble ahora mismo, hubo una época donde a él era capaz de ganar ligas y copas compitiendo con los mejores. Τότε ήταν που άρχισα να σκέφτομαι πώς θα μπορούσα να αναπτυχθώ με την ΑΕΛ. Ο κύριος Νικολάη, ο φίλος και συνεργάτης μου, ο οποίος κάθεται δίπλα μου έλεγε πάντα για τις δοξασμένες μέρες του παρελθόντος της Λάρισσας, τις οποίες τιμόταν και τότε εγώ είδα την προοπτική. Και μπορεί να φαίνεται αυτή τη στιγμή απίστευτο σε κάποιους ότι υπήρχε μια εποχή όπου η ΑΕΛ ήταν ικανή να κερδίσει πρωταθλήματα για κύπελλα και να τα βάζει με όλους και με όλα. Inmediatamente vi las posibilidades de este club y la oportunidad de algo importante. Algo que restaure la gloria de este equipo merece y, por supuesto, algo de lo que los aficionados puedan sentirse orgullosos en el futuro. Έτσι λοιπόν είδα την ευκαιρία να κάνω κάτι σημαντικό εδώ. Κάτι το οποίο θα φέρει ξανά τη δόξα που αξίζει αυτή η ομάδα και τη χαρά που αξίζουν οι οπαδοί της. Και κυρίως κάτι το οποίο θα ξανακάνει την πόλη περήφανη. Como he dicho al principio, no soy millonario. Si ustedes esperan al nuevo Abramovich español o algo parecido, se están equivocando de sitio, pero tampoco soy un impostor. Tengo dinero suficiente para hacerme cargo del club y llevarlo donde por historia y afición merece estar. He estudiado a fondo la situación económica y les puedo asegurar que con una buena planificación y el apoyo de la afición lo conseguiremos. Estoy convencido de ello. Όπως σας είπα και στην αρχή, δεν είμαι δισεκατομμυριούχος. Αν περιμένετε να έρθει εδώ πέρα ο Ισπανός Αμπράμοβιτς, τότε είστε σε λάθος μέρος. Δεν είμαι όμως απατεώνας. Έχω αρκετά χρήματα, αρκετή οικονομική δυνατότητα να αναλάβω την ομάδα και να την οδηγήσω εκεί που η ιστορία και οι φίλοι της απαιτούν. Έχω μελετήσει διεξοδικά τα οικονομικά στοιχεία και μπορώ να σας διαβεβαιώσω αυτή τη στιγμή ότι με ένα σωστό και αυστηρό επαγγελματικό πλάνο και την υποστήριξη του κόσμου θα πετύχουμε. Γι' αυτό είμαι σίγουρος. He comprobado que AEL, como decimos en España, es más que un club. Sé lo que este equipo supone para la ciudad y cómo repercuten sus resultados en la vida de la gente. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά ότι η ΑΕΛ είναι, όπως λέμε και στην Ισπανία, más que un club. Είναι κάτι παραπάνω από μια ομάδα. Ξέρω καλά τι σημαίνει η ΑΕΛ για αυτή την πόλη.
Ξέρω επίσης καλά πώς τα αποτελέσματα της ομάδας επηρεάζουν τη ζωή των κατοίκων της πόλης. Mi objetivo es ver caras felices cada lunes por la ciudad. Es lo que pretendo y lo que voy a conseguir. Ο στόχος μου λοιπόν είναι κάθε Δευτέρα πρωί να βλέπω χαρούμενα και χαμογελαστά πρόσωπα στην πόλη. Πραγματικά αυτό σκοπεύω να κάνω και να ξέρετε ότι θα το κάνω. Muchos serán escépticos en lo que a mí se refiere, seguramente porque no conocen mi historia, pero como ya les he dicho, en la red pueden encontrar lo que deseen. Otros pensarán que soy muy joven para ser el dueño de un club, pero señores, la sabiduría y el buen juicio muchas veces no vienen con la edad, como tampoco influyen las ganas de trabajar con la visión de futuro. Είναι φυσιολογικό κάποιοι από εσάς να με αντιμετωπίσετε με σκεπτικισμό. Ίσως επειδή δεν με ξέρετε, δεν ξέρετε το παρελθόν μου από όπου προέρχομαι. Αλλά όπως σας είπα, μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται για μένα και την οικογένειά μου στο διαδίκτυο. Ίσως κάποιοι να σκέφτονται ότι είμαι πολύ νέος για να λάβω μια τέτοια ομάδα. Να ξέρετε όμως ότι η σοφία δεν έχει με τα χρόνια. Ούτε η όρεξη για δουλειά ή το όραμα. Tengo grandes planes para este equipo y realmente espero tener la oportunidad de llevarlos a cabo junto con ustedes. Έχω πραγματικά μεγάλα όνειρα και σχέδια για αυτήν την ομάδα. Και πραγματικά ελπίζω ότι θα έχω την ευκαιρία να τα κάνω πραγματικότητα. Muchas gracias y espero que haya contestado muchas preguntas. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας και ελπίζουμε να σας βλέπουμε συχνά από εδώ και πέρα.